διάβασα στο Google ότι υπάρχουν υλικά τα οποία αφήνουν το ηλεκτρικό ρεύμα να περνάει από μέσα τους. Ναι, τέτοια είναι τα μέτρα και καλώδια. Α, ναι, θυμάμαι στο δημοτικό που είχαμε μάθει πως υπάρχουν και υλικά τα οποία δεν επιτρέπουν στο ηλεκτρικό ρεύμα να περνάει από μέσα τους και ονομάζονται μονοπές. Α, τέτοια υλικά είναι το ξύλο και το πλαστικό. Γι' αυτό τα χρησιμοποιούμε στα κατσαβίδια για να μην ηλεκτριζόμαστε. Δεν υπάρχουν όμως και διαλύματα μέσα από το οποίο περνάει ηλεκτρικό ρεύμα. Έχω μια ιδέα. Ας πάμε στο εργαστήριο να δούμε τι συμβαίνει με τα διαλύματα. Πάμε. Ωραία, παιδιά, ας εξετάσουμε την αποδημότητα του απριονισμένου νερού, του αλατιού και της ζάχαρης. Διαδοτικά για αυτό το πείραμα θα χρειαστούμε λίγο απριονισμένο νερό, ζάχαρη, αλάτι, 2 ράβους ανάλυσης και 2 δοχεία. Για το ηλεκτρικό κύκλο θα χρειαστούμε μία πηγή ρεύματος, μία λάμπα, ένα διακόπτη και καλώδια. Ας δούμε τι θα γίνει με το απριονισμένο νερό. Θα δούμε ότι το λαμπάκι δεν θα ανάψει. Πάμε να ρίξουμε λίγο αλάτι. Θα δούμε ότι με το αλατόνερο το λαμπάκι θα ανάψει. Τέλος, θα δούμε ότι με το ζαχαρόνερο το λαμπάκι δεν θα ανάψει. Ωραία, και πού οφείλεται αυτό? Μήπως επειδή με το αλάτι είναι αλμυρό και με τη ζάχαρη είναι γλυκό. Θυμάμαι ότι στο μάθημα της χημείας είχαμε δει μια προσομοίωση του Φετ Κολοράδου. Πάμε. Μέσα στην τάξη να δούμε το πείραμα του Φετ Κολοράδου. Παρατηρούμε το πέρα διάλειμμα ζάχαρης και αλατιού και για να δούμε. Τι θα γίνει αν βάζουμε τη λάμπα στο νερό? Θα ανάψει. Παρατηρούμε πως η λάμπα δεν ανάβει. Ρίξε Αλλά τι θα γίνει αν προσθέσουμε λίγο αλάτι? Παρατηρούμε πως όσο περισσότερο αλάτι προσθέτουμε, τόσο περισσότερο ανάβει και η λάμπα. ακριβώς. Τώρα, για να δούμε τι θα συμβεί αν προσθέσουμε ζάχαρη αυτή τη φορά. Και παρατηρούμε πως ακόμα και όταν προσθέτουμε ζάχαρη, η λάμπα δεν ανάβει. Πάμε να δούμε μικροσκοπικά. Ο λόγος που στο χλωριούχο νάτριο η λάμπα ανάβει είναι επειδή αυτό αποτελείται από ιόντα νατρίου και χλωρίου, τα οποία όταν πέφτουν στο νερό απελευθερώνονται και επιτρέπουν στο ρεύμα να περάσει. Ενώ αντιθέτως με τη ζάχαρη, όταν προσθέτουμε ζάχαρη μέσα στο νερό, τα μόρια της ζάχαρης δεν απελευθερώνουν ιόντα, οπότε επομένως δεν επιτρέπουν στο ρεύμα